Θα παίξουμε μαζί με τις δύο φίλες μου, τη μαμά γάτα τη Δήμητρα και με το αδερφάκι μου τη Σοφία και με μένα την Κωνσταντίνα. Και η μαμά γάτα, δηλαδή η μαμά γάτα η Δήμητρα γέννησε άλλο ένα μικρούλτσικο γατάκι. Αυτό εδώ πέρα είναι. Γεια σας, είμαι ένα μηνών. Πώς σε λένε? Με λένε Σοφία, νομίζω δηλαδή. Μαμά, πεινάμε. Ελάτε κάτω, αλλά προσοχή. Εγώ θα πάω από εδώ. Τσουλήθρα. Ναι, Τζουλήθρα. Πετάω. Ναι, θέλεις, Σοφία? Εδώ είμαι. Θα πήγαινε στη μαμά να σε παραγκαλιά. Πάρε με. Πάμε να φάμε. Ναι. Με σκότω εδώ σκάλια. Ωραίο φαΐ. Σας αρέσει? Ποιος θέλει να πάμε στο άλλο νησί? Εγώ. Να φάμε ψάρι και να πιούμε Από καρύδα. Ναι, από καρύδα. Έλα εδώ, Σοφία. Πού είσαι? Εδώ είναι η μαμά. Θα είμαι. Φάγατε? Ναι. Τώρα έχουμε το επιδρόπυρο. Πού είσαι? Πάμε. Πάμε, έλα Κωνσταντίνα. Πάω στο κανόνι. Μην τρέσεις. Κανόνι. Ναι, Κανόνι. κανόνι. Άσε με. Μην κατώ. Σοφία, μην κατώ. Δεν θα πας μόνη σου, δεν πας μόνη Θα σου. σε κρατάει η μαμά αγκαλιά Και για να μετά θα έρθω πας. να πάρω και την Κωνσταντίνα. Όχι, εγώ θα έρθω μόνη, αφού είναι Όχι, μεγάλη. εσύ όχι. Πάρε καλύτερα τη Σοφία αγκαλιά γιατί θα μπει στο κανόνι. Όχι. Και δύο θα έρθετε με μένα. Να πάω για μπάνιο σε πισίνα. Ναι. Ωραία. Ουί. Πώς το έκανες? Περιμένω τη μαμά τώρα. Έλα. Κάθομαι και την περιμένω. Πιάσε με, μαμά. Περιμένω. Ταραν, ταραν. Ταραν, ταραν. Ταραν, ταραν, ταραν. Έλα εδώ, μη φύγεις. Μαμά, πού είσαι? Θέλω ψάρι. Μαμά. Παιδιά, Ψάρι. πρώτα θα πιούμε κάτι. Ελάτε εδώ να σας δώσω. Ελάτε εδώ, να μην μας τα πάρουν. Ναι, εδώ. Ένα για την Κωνσταντίνα και ένα ψάρι για την Κωνσταντίνα. Πού είσαι, Κωνσταντίνα? Εδώ είναι μάτι. Και τώρα έρχομαι για τη Σοφία. Σοφία. Εγώ εδώ είμαι. Εδώ είμαι, μαμά. Ορίστε, Σοφία. Το ψαράκι και φέρνω τώρα και το βυζάρι. Τέλεια. Ταραν, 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 ταραν. Ορίστε. Σοφία, το πετώ. Δεν θα το πιείς. Ευχαριστώ, μαμά. Τίποτα, τίποτα. Σ' αρέσει εδώ ή στο άλλο νησί σ' αρέσει πιο πολύ? Εγώ στο άλλο. Εγώ είναι αλήθεια την ίσταξα λίγο. Τώρα Πρέπει πώς να φεύγουμε, μαμά? Ακολούθα τη μαμά. Έλα εδώ. Έλα. Θα περιμένεις εδώ, Κωνσταντίνα. Ναι. Η αλήθεια Σοφία, μην πας μόνη σου. Όχι, μη αδερφού, η μαμά. Πιάσε με. Ταραν, ταραν. Μαμά, μετά θα πάμε για ύπνο. Ναι, τώρα. Μετά έλα πάρε μένα να πάμε για ύπνο στο κρεβάτι. Πετάω. Στην πισίνα. Σοφία, μην κουνηθείς μετά, εντάξει. Εντάξει, αδερφούλα. Ωραία, περίμενε. Θα κάτσεις εδώ πέρα και δεν θα κουνηθείς, εντάξει? Εντάξει. Θα περιμένεις την αδερφούλα σου, μην κουνηθείς. Να, εντάξει.
Πού είσαι, Κωνσταντίνα? Μπροστά από το κανόνι. Πάρε με. Αχ, Μπαίνει. Πάμε να βρούμε τη Σοφία για να πάμε για ύπνο. Εδώ είμαι, αδερφούλα. Εγώ είμαι ακόμα στο χαλάκι. Ωραία. Κάνω κύκλους. Κάνω κύκλους. μαμά, πού πάμε τώρα? Πετάω. Πού είσαι τώρα? Είμαι στο χαλάκι που με άφησες. Α, θυμήθηκα. Μπράβο, μπράβο. Κάνω κύκλους. Κοίτα τι έμαθα. Τακα. Μπράβο, μπράβο. Επειδή είναι κάτι εδώ, θα πάμε τώρα για τραμπολίνο. Έλα. Ξέρω, Εγώ κουράστηκα, γι' αυτό θα κάτσω εδώ. είναι από εδώ. Το ξέρω, πάμε κάτω. Γιατί εσύ τρέχεις πιο γρήγορα και εγώ πιο Εγώ αργά. είμαι μεγάλη, εσύ ακόμα μικρή. Σ' αρέσει? Έλα, ανέβα. Αλλά Πηδάμε. Πάμε. Κοίτα με μάτι έμαθα. Κοίτα. Κοίτα εγώ τι κάνω. Μπράβο. Ουι. Τέλειο. Σοφία, Ναι. είναι ώρα να πάμε για ύπνο. Εντάξει, μαμά. Έλα κάτω να σε πάρω αγκαλίτσα. Πάρε. Εδώ είναι. Πρέπει να πάμε να βρούμε την αδερφή σου. Εντάξει. Πάμε. Πού είσαι? Μπράβο. Κοιμήθηκε η αδερφούλα σου. Πρέπει να κοιμηθείς και εσύ. Α, ξύπνησε, μας άκουσε. Πάμε Κωνσταντίνα να δούμε. Πάρε αγκαλιά την αδερφή μου. Αυτό θα σου πρότεινα. Έρχομαι, μαμά, έρχομαι. Ακολούθαμε. Σε ακολουθάω. Τώρα που πάω. Έλα εδώ. Έρχομαι. Να πάω την ηλεκτρική σκούπα να με πάει αυτή. Έλα εδώ. Κάπου με πάει. Καλά. Δεν πειράζει. Καλά. Σοφία, ακολούθαμε. Ανεβαίνω εγώ τα Ναι, σκαλάκια. τα σκαλάκια. Πηδάμε. Πάμε να βρούμε τώρα τη μαμά. Από Πού είναι η εδώ? μαμά? Μαμά. Από εδώ, ελάτε. Το ξέρα. Ελάτε εδώ να κοιμηθείτε. Ακολούθαμε. Έχει πισινούλα εδώ πέρα. Ναι, όμως άλλη φορά πισινούλα. Πάμε. Άλλη φορά Είναι στο πισινούλα. ύψος μου. Μπορώ να κολυμπάω πάνω σε αυτήν. Έλα εδώ αδερφούλα, πάμε εδώ μέσα. Παρά λίγο να πάω από κάτω. Ελάτε παιδιά να κοιμηθούμε. Είναι δύσκολο. Έλα Σοφία. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ που το παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like, subscribe Και το κουδουνάκι καμπανάκι. να μην τα χάνετε.